Μια ιστορία θα σας πω. Μια ιστορία αληθινή. Για την Επανάσταση. Για τ' Αρκάδη. Εγώ, ετούτινα την Επανάσταση του 1866 την έζησα, που ελίγησε τη δύναμη του Τούρκου στο νησί. Κι ύστερα από 32 χρόνια, το 1898, ετινάξαμε τη σκλαβιά και ελευθερωθήκαμε. Με θυσίες, με πίστη και αγάπη για την ένωση με την πατρίδα. Ήμουνε 4 με 5 χρονών τότε σας. Εκιά, μέσα στο μοναστήρι τ' Αρκαδιού, με τη μάνα μου, τον πατέρα μου, τη θιά μου την Ανεζίνα και τα 4 αδέρφια μου. Εγώ εγλίτωσα με τη χάρη του Θεού. Όπως θυμούμαι, που μου λέγει ο πατέρας μου απείς μεγάλωσα, 250 χρόνια εκάμαμε κάτω από τους Τούρκους. 78 επαναστάσεις εκάμαμε. Με αρχηγό το Χατζημιχάλη Γιάνναρη. Το 1866 τ' Αρκάδη έγινε και τόπος μάζοξης των καπεταναίων από όλη την Κρήτη. ΕΠΑΕ εψηφίσανε την Επαναστατική Επιτροπή της Κρήτης για να αγωνιστούμε για τα ανθρώπινα δικαιώματα που μας εστερούσαν αιώνες οι Τούρκοι. Μεγάλος ξεσηκωμός. Κι ύστερα 2 φορές οι Πασάδες εμεινήσανε στο μοναστήρι να φύγει η Επαναστατική Επιτροπή του Ρεθύμνου, αφού είχε ένα αρχηγό το γούμενο τ' Αρκαδιού το Γαβριήλ Μαρινάκη, και να δηλώσουν οι επαναστάτες υποταγή. Μα δεν τον εκάμανε το χατήρι. Ο αγώνας είναι ιερός. Τ' Αρκάδη πρέπει να μείνει ελεύθερο, λέγανε. Μάζοξε τα πράματα. Ακούω τον πατέρα μου να λέει στη μάνα μου. Να πάρουμε και τα κοπέλια μαζί. Να πάμε στα Αρκάδη. Να φυλαχτούμε απ' τους Τούρκους. Ελισσάξανε τα σκυλιά και με τούτινα την Επανάσταση. Κοίτωνε 8 του Νοέμβρη του 1866, ημέρα Τρίτη, ξημέρωμα, εορτή των ταξιαρχών, και ο Μουσταφά Πασάς φτάνει στα Αρκάδη με 16.000 τακτικό στρατό, αυτοκρατορικό και αιγυπτιακό, μαζί με τσάτακτους ντόπιους Τούρκους και Αλβανούς, και με 30 κανόνια και τηλεβόλια. Περικυκλώνει με το στρατό του το μοναστήρι τ' Αρκαδιού με 3 φάλαγγες. Ανατολικά από την Κεφάλα, βορεινά από τον Κορέ, και από δυτικά η φάλαγγα εμοιράστηκαινε. Ένα μέρος τσι μένει στο χωριό Μέση, όπου ο Μουσταφά Πασάς στένει το αρχηγείο του. Και από εκεί δα, ένα τμήματζι προχωρεί προς το Δραγατοκάλυβο νοτικά. Και το άλλο τζι φτάνει στο Μετοχάκι, στα δυτικά του μοναστηριού. Την ίδια μέρα, στις 8 του Νοέμβρη, ο Ρεσίτ Πασάς του Ηρακλείου προσπαθεί να φτάσει στα Αρκάδια από το Μιλοπόταμο, αλλά βρίσκει αντίσταση μεγάλη
και γυρίζει πίσω στο Ηράκλειο με μεγάλες απώλειες. Που έκανα την προσευχή μου στην εικόνα του Χριστού, ακουστήκανε απόξω από την εκκλησιά φωνές. «Έφταξε η Τουρκιά! Στάρματα! Στάρματα!» Και αμέσως μετά εσύστηκε η εκκλησιά από τις φωνές των πολεμιστών. Ακόμη βουίζουνε τα αυτιά μου από τις φωνές των εδικών μας. Στη μέση εκόπηκε το δοξαστικό του Αρχαγγέλου. Κι ήμαστονε μέσα στο μοναστήρι κοντά στους 970 ανθρώπους. Πολεμιστές, καλογέροι, γερόντι, οικογενειάρχες με γυναικόπαιδα από τα γύρω χωριά. 259 ήταν οι πολεμιστές. Εθελοντές από τη Ρούμελη, το Μοριά και τα νησιά. Πολεμιστές από τα Μάρη, το Μιλοπόταμο και μέλη της Επαναστατικής Επιτροπής. Οι περισσότεροι με όπλα παλιά, λαζαρίνες, που τα γεμίζανε με μπαρούτι. Έχουμε πίστη και θάρρος. Ο γούμενος Γαβριήλ και ο φρούραρχος Ιωάννης Δημακόπουλος αρνούνται να παραδοθούμε στις Τούρκους. «Όλοι οι πολεμιστές στη θέση στονε», φωνάζει ο φρούραρχος Δημακόπουλος. Και οι πολεμιστές χωριστήκανε σε μικρές ομάδες και πήρανε τις θέσεις τονε. Στα κλάουστρα, στα κελιά και στα μεσοκούμια, στο δραγατοκάλυβο, στον ανεμόμυλο, στις στάβλους. Προτού αρχινήξει η επίθεση των Τουρκών, ο Σουλεϊμάν Βέης ρωτάει με κήρυκα από το λόφο κορέτσι πολιορκημένος. «Θα παραδοθείτε ή θα πολεμήσετε?» «Θα πολεμήσομε», απάντησε νεογούμενος Γαβριήλ. «Να φύγουμε», μας ελέγανε. «Να φύγουνε τα γυναικόπαιδα όσο είναι καιρός. Αρνιόμαστε. Δεν φεύγουμε. Πού να πάμε? Ότι γεννούνε οι εδικοί μας που πολεμούνε, θα γεννούμενε κι εμείς. Για την πατρίδα και τη λευτεριά». Κι οι πολεμιστές μας, παιδιά μου, πολεμούνε χωρίς αναπαμό. Όλοι οι άλλοι, γυναίκες, γερόντι, παιδιά, βοηθούμενε. Καθαρίζουμενε τα όπλα, τα γεμίζομενε με μπαρούτι, κουβαλούμε φυσέκια και νερό. Θυμούμε τη δασκαλάκιανα να βοηθά παντού, να μας εψυχώνει. Ακόμη μου μυρίζει καπνιά από το μπαρούτι. Τα πολυβόλα των Τούρκων ρίχνουνε γύρω-γύρω και μέσα στο μοναστήρι χωρίς αποτέλεσμα. Όλη τη μέρα επολεμούσαμε με πείσμα και ο Μουσταφά Πασάς χάνει πολλούς στρατιώτες. Τόσους που πάει να λύσει την πολιορκία. Μα το θαρρεί ντροπή και ζητά βοήθεια από το Ρέθεμνος.
παρόλες τις απώλειες απούχει, καταφέρνει με το πέσιμο της νύχτας να πάρει όξο από το μοναστήρι, τον ανεμόμυλο, τις στάβλους, το δραγατοκάλυβο. Αργότερα πέφτει και η θέση Σικιά, που τον το πέρασμα κλειδί για την υπεράσπιση Ταρκαδιού. Ταρκάδι είναι από πάνω και γύρω-γύρω πολιορκημένο. Θυμούμαι τη μάνα μου που ήρθε απόξω από την αυλή του μοναστηριού και μας έλεγε: μόνο πάνω και γύρω από τα Αρκάδι βρέχει. Μια μαύρη σκύλα με τα κουλούκια τζι είναι κάτω από την Αγία Τράπεζα. Κακό σημάδι του τονά. Ο Θεός να μας εφυλά. Κάθε στιγμή που περνούσαινε λιγόστευαινε η ελπίδα να σωθεί τα Αρκάδι. Ο κίνδυνος εσήμωνε. Δεν απόμενε καιρός για αναβολές. Εάν δεν φτάσει βοήθεια απόξω, το Αρκάδι θα πέσει, λέγανε οι πολεμιστές. Μέσα στη νύχτα, η επαναστατική επιτροπή που είναι μέσα στο μοναστήρι πέμπει επιστολές στον αρχηγό συνταγματάρχη Πάνο Κοροναίο και άλλη μια στον Ιωάννη Σγουρό, στο Μιλοπόταμο. Ζητούνε βοήθεια. Προφτάσατε, γράφουν, εν βία μεγίστη, και υπογράφουν ο γούμενος Γαβριήλ, ο φρούραρχος Δημακόπουλος και τα μέλη της Επαναστατικής Επιτροπής. Σαουνάτσος, Πορτάλιος, Γεώργιος Χερέτης, Σκορδαλός, Μελισσότης και οι καπεταναίοι Βενιανάκης, Σοπασής ο Κούβος, Παχλάς, Αναγνώστης Παπαδάκης, Ζαχαρίας Χερέτης, Δαμουλάκης, Σκουλάς, Κουτρούλης. Εθελοντικά προσφέρονται να γεννούνε ταχυδρόμοι των επιστολών ο Παπακρανιώτης, ο Αδάμ Παπαδάκης και ο Πολυχρόνης Κατέβας, από εντυθήκανε Τούρκοι για να περάσουνε τις γραμμές του οχτρού. Κι οι τρίστονε καταφέρνουνε να φτάξουνε στον προορισμόντονε. Και από ό,τι θυμούμαι, την ίδια νύχτα ο γούμενος μας εκαλεί στην εκκλησιά. Ούλοι προσευχόμαστε, εφοβούμαστονε, μα είχαμε τα θάρη μας στο Θεό και στον Αρχάγγελο Μιχαήλ, που εορτάζαμε τη χάρη του. Και μετά το τέλος της λειτουργιάς, ούλοι εμεταλάβαμε. Είτε εν γνώση και αγνία, είτε εν λόγης ή έργης, ή εν θυμήμαση, ή διανοήμαση και επιτιδεύμαση και πάσες μου τες αστήσεσαι. Και την πρεσβεία της ασπόροχης σας επαναχράντου και η Παρθένου Μαρίας της Μητρός σου, της μόνης ακατεσχύντου ελπίδος και προστασίας και σωτηρίας μου, καταξίωσόν με ακατακρίτως μεταλαβήν των αχράντων και αθανάτων και ζωοποιών και φρικτών μυστηρίων σου, εις άφεσιν αμαρτιών και η ζωήν αιώνιον. Όλη τη νύχτα, ως μου λέγει ο πατέρας μου, πολεμούσανε να μπουνε στο μοναστήρι για βοήθεια. Από τα Μάρη, ο Χατζής ο Σιμεών, ο Ψημικός, ο Λαγκουβάρδος, ο Βλαστός, ο Σιλιγάρδος κι άλλοι, μ' αρχηγό το Μοσχοβίτη.
μαζί και ο παπά Μαρουλιανός με τις ειδικούς του και ο αναγνώστης Κατσαντώνης, ο πλαρχηγός του Αμαρίου με κοντά 100 πολεμιστές. Και από το Ρέθυμνο και το Μιλοπόταμο ο Λεωνίδας με το Γιώργη Σγουρό. Ο Ματθεουδάκης κι άλλοι ήσαμε 500 νοματέοι κι άλλοι πολλοί. Μα δεν καταφέρανε να περάσουνε μέσα στο μοναστήρι, γιατί οι Τούρκοι είχαν κλείσει ούλα τα περάσματα. Τούτονα το μήνυμα φέρνει ο αγγελιοφόρος Αδάμ Παπαδάκης, που καταφέρνει να γυρίσει πίσω, να ξεγελάσει τους Τούρκους και να ξαναμπεί μέσα στο μοναστήρι τα μεσάνυχτα. Οι Τούρκοι όξω από το Αρκάδι ήταν χιλιάδες κι όλη τη νύχτα έβρεχε ασταμάτητα και η βροχή αχρίστεψε τα όπλα και το μπαρούτι. Το Αρκάδι κινδυνεύει να πέσει. Ξημέρωμα 9 του Νοέμβρη. Τα πηλεβόλα των Τούρκων χτυπάνε χωρίς αναπαμό. Ο Μουσταφά Πασάς, πεισματωμένος, λέει: «Σήμερα τα Αρκάδι πρέπει να πέσει». Μα οι πολεμιστές τα Αρκαδιού είναι άφοβοι και αποφασισμένοι. «Λευτεριά ή θάνατος», βροντοφωνάζουν. Ο γούμενος Γαβριήλ μας συμβουλεύει να πάμε τα γυναικόπαιδα στην παρουταποθήκη. Και στις άντρες λέει να κλειστούνε στην παρουταποθήκη κι αυτοί και να ανατιναχτούνε, να μην πέσουνε στα χέρια των Τουρκών. Φτάνει και η μπομπάρδα Κουτσαχίλα, το μεγάλο κανόνι που περίμενε ο Μουσταφάς από το Ρέθυμνος. Ρίχνει 3 κανονιές. Πέφτει η δυτική πύλη και ένα μέρος του τείχου. Ορμούν με τα σπαθιά τους ο φρούραρχος Ιωάννης Δημακόπουλος, ο Ιωάννης Κούβος, ο Σπύρος Ολύμπιος, ο Βενιανάκης, ο Παχλάς, ο Κόκκινος, οι Κανακάκηδες και άλλοι πολεμιστές. Οι 2 πρώτες έφοδοι του Μουσταφά Πασά αποκρούονται. Τα πτώματα σωρός. Πάνω σε αυτά πατούνε κύματα οι άλλοι Τούρκοι για να μπουνε στο μοναστήρι. Η μάχη κορυφώνεται. Μα τα δικά μας πολεμοφόδια τελειώνουνε. «Φυσέκια», φωνάζουν οι πολεμιστές μας. «Φυσέκια για το Θεό». Η δασκαλάκιανα με τη σημαία ζωσμένη τρέχει παντού και μ' άλλες γυναίκες μαζώνουνε φυσέκια από τους τραυματίες και σκοτωμένους και τα πάνε στις πολεμιστές. Οι Τούρκοι καταφέρνουνε και μπαίνουνε στον περίβολο του μοναστηριού. Γενική έφοδο διατάζει ο φρούραρχος Δημακόπουλος. Η μάχη γίνεται σώμα με σώμα, με λόγχες, σπαθιά και μαχαίρια. Αργότερα, ο πατέρας μου έλεγε ότι προσπάθησε να έρθει εκείνη την ημέρα, στις 9 του Νοέμβρη στο κελί να μας δει, αλλά δεν τα κατάφερε, γιατί οι μπάλες έπεφταν σαν χαλάζι μέσα στην αυλή του μοναστηριού. Κι έτσι δεν τον είδαμε. Είχε πια σχεδόν βραδιάσει και θυμούμαι τα αδέρφια μου, τη μάνα μου, τη θιά μου την Ανεζίνα, μέσα στην παρουταποθήκη να είμαστε στριμωγμένοι και φοβισμένοι. Θωρούσαν να φτάνουν κι άλλες γυναίκες και παιδιά με σπαρακτικές φωνές και να σηκώνονται τα χέρια στον ουρανό
για να γυρέψουνε βοήθεια από το Θεό, το μόνο βοηθό που μας είχε να απομείνει. Ζεσταίνομαι. Βράζει ο τόπος έπαε στην παρουταποθήκη. Ο ένας πά στον άλλο. Η μάνα μου κλαίει και μας εφυλά. Προσευχές, κλάματα, φωνές. Θυμούμε τσιπόρτες που γεμίσανε πολεμιστές. Οι πολεμάρχοι περιμένουνε. Πρέπει να φτάσουνε κοντά οι Τούρκοι. Να πάρουμε με την ανατείναξη μαζί μας όσο μπορούμε πιο πολλούς. Και φτάνουνε χιλιάδες οι Τούρκοι πόξω από την παρουταποθήκη. Ο οπλαρχηγός Κωστής Γιαμπουδάκης βάνει φωτιά στον παρούτι. Δεν θυμούμαι άλλο πράγμα, παρά πως ήμουν πετρωμένη και πως κάποιος με έσραινε μέσα από τσιπέτρες. Ήταν ένας Τούρκος. Μου πλύνε το πρόσωπο και με πήγε στις τάβλους. Αίμα παντού, κεφαλές σκορπισμένες, σώματα ακέφαλα με τα μέλη κομμένα. Και οι Τούρκοι να σφάζουνε όσους δεν είχαν μπει στην παρουταποθήκη. Μέσα στην τράπεζα του μοναστηριού, με φοβερή αγριότητα κατασφάξανε 36 πολεμιστές που είχαν αποκλειστεί εκεί. Κι ήτανε πολεμιστές από τα λιβάδια, την Κράνα, τα Ζωνιανά, την Κυριάνα και θελοντές. Οι Τούρκοι εβάλανε φωτιά στην εκκλησιά και κάψανε όσους ήτονε μέσα, γυναικόπαιδα και μωρά, και στα μεσοκούμια και στα κελιά. Επροσβάλανε τους νεκρούς, χαμόστρωμα οι ματωμένες πλεξούδες. Ελόγχισαν και έσφαξαν το γιότσι δασκαλάκι ένα στον Κωστή και πετάξανε την κεφαλή του στη ποδιάτσι. Ο γούμενος εσκοτώθηκε εκεί που πολεμούσε και οι Τούρκοι γυρίζανε πολλές μέρες στα χωριά με την κεφαλή του και κοροϊδεύανε. «Να ο γούμενός σας», εφωνάζανε. Ο φρούραρχος Ιωάννης Δημακόπουλος, ο Σπύρος Ολύμπιος, ο Γαλινάκης, ο Σαλπιγκτής Βασίλης ελογιστήκανε και αποκεφαλιστήκανε. Καμιά κατοστή πιαστήκανε αιχμάλωτοι μαζί με τις τραυματίες. Γύρω στους 850 δικοί μας εσκοτωθήκανε στα Αρκάδη. Από αυτούς κοντά στις 600 ήτονε γυναικόπαιδα. Μα και οι Τούρκοι είχαν ίσα με 2.000 νεκρούς και κοντά 1.500 τραυματίες. «Πιανούσε?» με ρωτήσανε στις τάβλους οι Τούρκοι. «Είμαι του Μαρκουλιού», τον είπα. «Το Λενιό»,
Ήταν ένας χωριανός μας Τούρκος εκιά και με πήγε στον πατέρα μου που ήταν εχμάλωτος. «Τατά», του φώναξα μόλις τον είδα. Κι αυτός όντε με γνώρισε να με έκατσενε στους ώμους του. Κι οι Τούρκοι αφήκανε τα χέρια του πατέρα μου λιτά. Μόνο εγώ εσώθηκα από την ανατείναξη. Εγώ, η Ελένη Λουκάκη, η Σφακιαναντώνενα από την αμνά του. Να τη θυμάστε τούτινα την ιστορία, να μην την λησμονήσετε ποτέ σας.